Ντόνι το Σικάρι, ο οποίος είναι ένας από τους κορυφαίους ορειβάτες της Έλληνες. Για παράδειγμα, στο Νεπάλ, άμα πέσεις, δηλαδή άμα φύγεις και πέσεις, δεν σε ψάχνουν. Γιατί ξέρουν ότι δεν πρόκειται να σε βρούνε. Δηλαδή θα σε βρουν μετά από πάρα πολλά χρόνια. Αλλά λέω και τα χρόνια, ότι τα θέλει, θέλει πάρα πολλές μεγάλες ικανότητες, πάρα πολύ μεγάλες. Και φαντάζομαι ότι το φετινό ήταν, το είπε και μια κυρία, έχει να κάνει με τις καιρικές συνθήκες που επικράτησαν συγκεκριμένα, γιατί αν δεν με απατάει η μνήμη μου, η τελευταία στάση πριν ανεβούν στο βουνό είναι μια υψομετρική διαφορά 50 μέτρων από την κορυφή. Και κάνουν ώρες για να την κάνουν, για να ανέβουν πάνω. Δεν το έχω προσπαθήσει, ούτε το έχω πολεμήσει, που λένε ποτέ αυτό το πράγμα, έτσι. Υπουργέ, τώρα ο δρόμος προς τις εκλογές είναι ορειβασία για εσάς? Κοιτάξτε, ο δρόμος προς τις εκλογές είναι ένας δύσκολος δρόμος. Είναι ένας δύσκολος δρόμος για όλα τα πολιτικά κόμματα που παίρνουν. Εγώ δεν κάνω συνδυασμό της πολιτικής με τον αθλητισμό. Καλό είναι να παίρνει κανένας κάποια παραδείγματα, δεν μ' αρέσει εμένα. Εμείς εχθές κάναμε συνεδρία της πολιτικής γραμματείας. Είπαμε ότι ο στόχος μας είναι η νίκη στις εκλογές και σημασία έχει να γίνει μια συζήτηση η οποία να έχει έντονα προγραμματικά χαρακτηριστικά. Σε αυτή τη λογική έχει μεγάλη σημασία να πούμε στον κόσμο δύο πράγματα για το παρελθόν. Δηλαδή το ένα, ότι καταλαβαίνουμε τη δυσαρέσκειά του και η οποία εκτιμώ εγώ ότι προήλθε κατά κύριο λόγο από την κόπωση της μνημονιακής πολιτικής των 10 τελευταίων χρόνων. Άλλωστε, γι' αυτό και τι εμείς... σημαίνει ότι έπρεπε τα επιδόματα να δοθούν πιο νωρίς? Όχι, αυτό σημαίνει ότι εμείς κάναμε μια πολιτική, το τρίτο μνημόνιο θα έλεγε κανένας, που δεν ήταν δικιά μας, δεν την υιοθετήσαμε, αλλά αποφασίσαμε μέσα από αυτή τη διαδικασία να βγάλουμε τη χώρα από τα μνημόνια. Και οι δύο πρώτοι ήταν δικιά τους πολιτική τότε. Κοίταξε, αυτό να σας πω την αλήθεια είναι ανάλογα ποιος μιλάει από αυτά τα δύο κόμματα. Δηλαδή θυμάμαι και εκ των αντιπροέδρων της Νέας Δημοκρατίας να λέει ότι και αν δεν υπήρχε το μνημόνιο θα έπρεπε να το εφεύρουμε. Να σας πω όμως κάτι. Αυτό είναι άλλο σαν θέμα. Να κρυβόμαστε και πίσω από το δάχτυλό μας. Όχι, υπάρχει και το δεύτερο. Φέρνω ένα μνημόνιο, το ψηφίζω και μετά λέει δεν είναι δική μου επιλογή. Όχι. Αυτό είναι σαν διαπραγματεύομαι να εδώ για να θυμηθούμε τα πράγματα όπως έγιναν και με τη σειρά τους. Διαπραγματεύομαι, μου σφίγγουν τη θηλιά στο λαιμό. Όλους το και κάνεις. από εκεί και πέρα προσπαθώ μέσα σε αυτά τα χρόνια να βγάλω τη χώρα από τα μνημόνια και να μείνει η κοινωνία όρθια. Από εκεί και πέρα πήραμε μια σειρά μέτρα, αλλά η δυσαρέσκεια παραμένει. Αυτό έφταιγε βασικά. Κεντρικό ζήτημα, κατά τη γνώμη μου, είναι ότι πρέπει να καταπιαστούμε πολύ πιο έντονα από ό,τι κάναμε τώρα, αφού καταπιαστήκαμε με την μεγάλη εικόνα, με τη μεγάλη, ας το ονομάσω, πολιτική, οικονομική θεωρία, να καταπιαστούμε με την καθημερινότητα. Και γι' αυτό που αποφασίσαμε εχθές να κάνουμε είναι για αυτά τα πράγματα να μιλήσουμε συγκεκριμένα. Και ήδη θα παρουσιάσουμε, μπορώ να πω και στοιχεία βεβαίως, το πρόγραμμά μας για τη νέα τετραετία. Αυτό είναι ο στόχος. Δηλαδή, με λίγα λόγια, για να καταλάβουν και οι τηλεθεατές, φταίει το τρίτο μνημόνιο και χάσατε την καθημερινότητα. Εγώ λέω ότι. Αυτό μας είπατε. Ναι, εντάξει. Φαντάζομαι ότι ό,τι είπα το ακούσανε. Όχι, το... θέλω να σας πω. Λέω λοιπόν ότι υπάρχει μια δυσαρέσκεια στον κόσμο. Αυτή η δυσαρέσκεια εκδηλώθηκε με συγκεκριμένο τρόπο, με μείωση των δικών μας προσώπων. Σε πρόσωπα υπάρχει δυσαρέσκεια εκεί. Κοιτάξτε, μπορώ να σας πω το εξής. Υπάρχουν επιμέρους πολλά μικρά ζητήματα ή μεγαλύτερα, όπως το βλέπει ο καθένας, που έρχονται και ενισχύουν αυτό. Θέμα ύφους εξουσίας. Δηλαδή, όπως αυτό που λέω, συμπεριφορές, πράγματα που δεν κάναμε, λάθη, παραλήψεις, έρχονται. Δηλαδή, ήμουν σε ένα πάνελ και έξω από το πάνελ μια κυρία έβαζε το ζήτημα, ας πούμε, του πόση ώρα μπορεί να περιμένεις για να βγάλεις ένα ηλεκτρονικό εισιτήριο για το μετρό. Μάλιστα. Δεν είναι αυτό όμως. Εγώ δεν πιστεύω ότι καθόρισε, αλλά έρχεται και προστίθεται στο γεγονός ότι υπάρχει πολύ μεγάλο κομμάτι του κόσμου που δεν περνάει καλά. Πάρτε μια τελεία, Υπουργέ. Μάλιστα. Και δεν διαγώ, θέλω να έρθω σε εσάς και θέλω να πάω σε κάτι συγκεκριμένο το οποίο απασχολεί τελευταίο. Μισό λεπτό σχόλιο. Κάντε το σχόλιο σας γι' αυτό σύντομα για να πάμε σε κάτι συγκεκριμένο. Να κάνει μια ερώτηση, να κάνει το σχόλιο μαζί με την ερώτηση. Γεια σας, είπατε. Θα φέρει το σχόλιο το δικό. Η τοποθέτηση του κ. Βίτσα είχε ένα ενδιαφέρον. Υπό την εξής έννοια, ανεξαρτήτως πώς εξατομικεύει, που είναι τις ευθύνες. Ακούω ξεκάθαρα για πρώτη φορά, έτσι ξεκάθαρα, ότι αναλύθηκε θέμα ευθυνών. Διότι μέχρι προχθές ο Πρωθυπουργός
Μας έλεγε ότι φταίει ο λαός που δεν κατάλαβε. Δεν μας έλεγε, δεν υπήρχε θέμα ευθύνης της κυβέρνησης. Τουλάχιστον από εκεί και πέρα μπορεί να συμφωνεί κανείς, να διαφωνεί. Αλλά ο κύριος Βίτσας λέει: το φταίει τώρα, φταίει τ' άλλο. Το βράδυ, το μήνυμά του, κύριε Βίτσα. Το μήνυμά του. Το έχω διαβάσει πάρα πολύ καλά. Και διχαστικό και κακό μήνυμα, αν θέλετε. Εγώ σας λέω ότι το μήνυμά του είχε το χαρακτηριστικό. Πώς να το πει κανένας στην πολιτική καθομιλωμένη, ότι ελάβαμε το μήνυμα. Καταλαβαίνουμε ότι αυτό το αποτέλεσμα των εκλογών δημιουργεί πολιτική εκκρεμότητα. Και αποφασίζουμε αυτή η πολιτική εκκρεμότητα να λυθεί το ταχύτερο δυνατό. Δεν βγαίνετε εσείς το βράδυ των εκλογών, γιατί το λέτε πολύ πιο γλυκά και πολύ πιο ωραία. Με εκλογές, ώστε να δούμε ποια είναι η διαπιστωμένη επί του ποιος θα κυβερνήσει ετοιμιγορία του ελληνικού λαού. Για να μιλήσει, αφήστε το. Κύριε Δένδια, θα μου πείτε σε κάτι συγκεκριμένο τώρα. Το τελευταίο ώρα και αμέσως μετά θα θέλω και το δικό σχολείο. Είναι το θέμα της επιλογής, τα πιο επίκαιρα. Της επιλογής ανώτων δικαστικών λειτουργών. Επειδή βλέπω ένα κλίμα από τη Νέα Δημοκρατία και ήθελα εσείς που είστε κορυφαίος τέλεχος, έχετε διατελέσει και υπουργός δικαιοσύνης, θα απευθυνθείτε σαν Νέα Δημοκρατία στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, εάν επιμείνει η κυβέρνηση, να μην υπογράψει το προεδρικό διάταγμα που. Κύριε Σαραντάκο, δεν μπορεί να επιλεγεί πλέον από την κυβέρνηση η ηγεσία της δικαιοσύνης. Αυτό είναι προφανές. Και το ξέρουμε όλοι. Εγώ δεν έχω κανένα δικαίωμα να μιλήσω. Πολιτικά το λέτε αυτό τώρα. Όχι, το λέω. Θα το εξηγήσω. Δεν μπορεί να ολοκληρωθεί η διαδικασία και να δημοσιευθεί προεδρικό διάταγμα με το οποίο να ορίζεται πλέον νέα ηγεσία της δικαιοσύνης. Η ηγεσία της δικαιοσύνης, η παρούσα, αναφέρομαι στον πρόεδρο και στην εισαγγελέα του Αρείου Πάγου, λήγει στις 30 Ιουνίου. Οι εκλογές, εξηγήθηκε βέβαια ο λόγος πλέον, το ξέρουμε όλοι, έχουν πάει για τις 7 Ιουλίου. Δεν είναι δυνατόν να υπογραφεί προεδρικό διάταγμα. Τρεις μέρες, τέσσερις μέρες πριν από τις εκλογές. Και το κάτι θα τα κυρώσετε. Αν η κυβέρνηση αποφασίσει να ορίσει τα ονόματα. Με συγχωρείτε. Εσείς, ας πούμε, θα τα κυρώσετε. Θα σας απαντήσω. Πείτε δεν... ότι καθυστερεί ο πρόεδρος να το υπογράψει. Το άρθρο 90 του συντάγματος δεν προβλέπει προσφυγή. Άρα δεν τίθεται θέμα κύρωση. Ο κ. Παυλόπουλος δεν μπορεί εγώ να υπογράψει, λέτε. Εγώ λέω ότι την τελευταία εβδομάδα πριν από τις εκλογές δεν υπάρχει δυνατότητα έκδοσης προεδρικού διατάγματος με το οποίο η κυβέρνηση. Συμφωνούμε σε αυτό. Θα το καθυστερήσει ο πρόεδρος όπως έκανε και την άλλη φορά. Σας λέω εγώ η περίπτωση ενδεχόμενη. Και θα εκλεγεί νέα κυβέρνηση. Θα εκλεγεί νέα κυβέρνηση. Και θα το δημοσιεύσει μετά. Μισό λεπτό. Θα έχει ορίσει τα πρόσωπα η κυβέρνηση. Θα έχει αποφασίσει για τα πρόσωπα. Θα τα κυρώσετε σε αυτά. Δεν θα υπάρχει το προεδρικό διατάγμα. Γιατί να τα κυρώσουμε. Όχι, τα πρόσωπα που θα προεπιλεγούν. Αυτά που θα προεπιλεγούν, λέμε. Κύριε Κασαπούμπλε, κάτι δεν λέω καλά εγώ. Εγώ το λέω προφανώς. Λέω. Ας υποθέσουμε ότι η κυβέρνηση αποφασίζει. Μάλιστα. Το άρθρο 90 του συντάγματος λέει προτείνει, η πρόταση είναι η λέξη. Πρόταση. Ναι. Για να ολοκληρωθεί η διαδικασία προϋποθέτει την υπογραφή του αρχηγού του κράτους. Εγώ σας λέω ότι κατά την νομική μου άποψη η υπογραφή του αρχηγού του κράτους δεν μπορεί να τεθεί από τις 30 Ιουνίου μέχρι τις 7 Ιουνίου. Άρα δεν υφίσταται το προεδρικό διάταγμα. Δεν χρειάζεται να κυρώσουμε την κυβέρνηση όταν θα έρθει. Εάν θα έρθετε εσείς, θα την αλλάξετε. Θα υπάρξει καινούρια κυβέρνηση. Η καινούρια κυβέρνηση θα συγκαλέσει το Υπουργικό Συμβούλιο και αναλόγως θα κρίνει κάτι το τελείως διαφορετικό. Μια άλλη διαδικασία. Ο κ. Παυλόπουλος συμμερίζεται την άποψή σας αυτή. Μπορώ εγώ είναι να μιλήσω με τον οικονομικό. Με συγχωρείτε. Εγώ μπορώ να μιλήσω με τον αρχηγό του κράτους και να ρωτήσω την άποψή του. Για δεύτερη φορά. Θα απευθυνθεί η Νέα Δημοκρατία στον ανώτατο πολιτικό παράγοντα εξηγώντας του αυτό νομίζω, το οποίο μόλις μας είπατε. Νομίζω, κύριε Σαραντάκο, ότι αυτό που σας λέω είναι απολύτως γνωστό σε όλους τους παρικούντες στην Ιερουσαλήμ. Ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει. Δεν αναφέρομαι στην υποκειμενική άποψη του αρχηγού του κράτους ως νομικού ή ως καθηγητή. Είναι εξέχον νομικός και εξαιρετικός καθηγητής. Λέω και ότι. Με ιδιαίτερη ευαισθησία στο θέμα της δικαιοσύνης. Δεν υπάρχει πρόεδρος δημοκρατίας, ο οποίος να πρόκειται μία εβδομάδα πριν από τις εκλογές, να θέσει την υπογραφή του, όταν μία κυβέρνηση πλέον δεν εκπροσωπεί τη λαϊκή κυριαρχία, επωνόματι της οποίας ασκείται η συγκεκριμένη αρμοδιότητα. Ξέρετε, αυτό που λέμε για την ανεξαρτησία της δικαιοσύνης. Μπορεί να το καθυστερήσει, ρε παιδί μου. Μπορεί να το καθυστερήσει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Δεν μπορεί, αυτό που λέτε. Κάνετε ένα λογικό άλμα. Ότι θα μπορούσε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας να υπογράψει προεδρικό διάταγμα προηγούμενης κυβέρνησης όταν έχει εκλεγεί νέα κυβέρνηση. Αυτό δεν γίνεται. Λέει άλλο. Ναι. Λέτε εσείς ότι δεν γίνεται. Θέλει ή δεν θέλει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Δεν μπαίνω σε τέτοια λίγο έτσι, θα με συγχωρήσετε, έντονη διατύπωση. Λέω απλώς ότι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας δεν μπορεί να ολοκληρωθεί. Άρα λοιπόν. Τσάμπα αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ αποδεικνύει τις προθέσεις του για τον έλεγχο της δικαιοσύνης. Αναδέχεται πολιτικό κόστος και δεν πρόκειται να κερδίσει τίποτα. Αυτό κρύβεται πίσω από αυτό, κατά τη γνώμη σας. Ο έλεγχος δικαιοσύνης. Προφανώς. Μήπως προσβάλλεται έτσι ανώτερους δικαστικούς. Με συγχωρείτε τώρα, δεν προσβάλλω κανέναν. Η προσπάθεια του ΣΥΡΙΖΑ να εργαλειοποιήσει τη δικαιοσύνη, το λέω ξεκάθαρα, το λέω πολύ καιρό τώρα.
Είναι προφανής. Γιατί φοβάται προφανής. Κάτι η κυβέρνηση, θέλει να πετύχει αυτό, κάτι. Σε αυτό η ερώτηση δεν απευθύνεται σε εμάς. Κύριε Βίτσα. Εμείς επί 5 χρόνια ήμασταν στην αντιπολίτευση. Άρα δεν είναι δική μας δουλειά να απαντήσουμε. Καλώς. Ούτε και για να είμαι ξεκάθαρος και σε αυτό. Η Νέα Δημοκρατία πάντοτε σέβεται την ανεξαρτησία των θεσμών, την ανεξαρτησία της δικαιοσύνης, έτσι. Μην διαβάσετε πίσω από οτιδήποτε λέει. Οποιοδήποτε στέλεχος δικό μας, οποιοδήποτε στοιχείο απειλής. Δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Και σε ό,τι αφορά τον Πρόεδρο Δημοκρατία. Θα είμαι και γρήγορος και νομίζω ότι. Χαίρομαι πολύ γι' αυτό. Πλέον και η Νέα Δημοκρατία πρέπει να απαντήσει. 30 Ιουνίου λήγει η θητεία του Προέδρου και του Εισαγγελέα του Αρείου Πάγου. Και πρέπει να αλλάξουν οι άνθρωποι οποιαδήποτε διαδικασία. Η διαδικασία έχει ξεκινήσει στις 3 Μαΐου. Έχει ολοκληρωθεί και η διάσκεψη των Προέδρων, δηλαδή μάλλον οι κοινοβουλευτικές διαδικασίες. Για τους δύο, λέω. Και μάλιστα ο Εισαγγελέας, αν δεν κάνω λάθος, θα το επιβεβαιώσει και ο κύριος Δένδιας, έχει πάρει ο Εισαγγελέας που προτείνεται, δεν χρειάζεται να λέμε ονόματα, τα 4/5 της διάσκεψης. Δηλαδή υποχρεώνεται και ο Υπουργός στην εισήγησή του. Νομικά, η γνώμη μου είναι ότι δεν υπάρχει κανένα ζήτημα. Κανένα ζήτημα, δηλαδή να προχωρήσει η κυβέρνηση. Εγώ όμως θα πρόσθετα και ένα σημείο. Μετά τις 30 Ιουνίου. Πριν δεν μπορεί. Δεν θέλω, κύριε Δένδια, να μπω στα διαδικαστικά. Δεν διαδικαστικό, είναι είστε, πολύ ουσιαστικό. Είστε μάχημος δικηγόρος. Εγώ νομικός είμαι, αλλά δεν υπήρξα ποτέ μάχημος δικηγόρος. Οπότε δεν τα βάζω μαζί σας σε τέτοια πράγματα. Εγώ λέω το εξής. Επειδή νομίζω ότι πρέπει να συμφωνήσουμε όλοι ότι στην επιλογή της ηγεσίας δικαιοσύνης πρέπει να υπάρχει αντικειμενικότητα ώστε να εξασφαλίζεται η ανεξαρτησία της κτλ. Και η ΜΕΙ στη δυνατή συνένεση. Ωραία. Αυτή τη στιγμή που είμαστε εδώ. Νομικό ζήτημα δεν υπάρχει. Υπάρχει πολιτικό ζήτημα. Αν θέλετε και ηθικό ζήτημα. Ωραία. Να γίνει μια διάσκεψη ανάμεσα στα κόμματα, το καθένα να εκδηλώσει την άποψή του. Αυτό μπορεί να γίνει αύριο μεθαύριο. Επιπροσώπων, γιατί το αφήνουμε στο. Και να κλείσει αυτό το θέμα διαφορετικά. Αναγνωρίζω ότι υπάρχει ηθικό ζήτημα, έτσι. Όχι, λέω, αν πάρω τη θέση του άλλου. Εγώ δεν αναγνωρίζω εσείς τέτοιο πράγμα. Ότι υπάρχει ηθικό ζήτημα, εγώ, μια φορά όχι, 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 ο νόμος του κυρίου Καστανίδη είναι πολύ σαφής, πολύ σαφής. Εγώ λέω λοιπόν. Σας λέει κάποιος, γιατί βιάζεται τόσο πολύ η κυβέρνηση. Τι να βιάζεται, αυτό που λέτε, πού να βιάζεται. Να το κάνετε μετά τις εκλογές. Τα ονόματα. Γιατί το κάνετε τα ονόματα έχουν κατατεθεί. Και σας βάλω τώρα εγώ στη διαδικασία. 7 Ιουλίου γίνονται οι εκλογές. Δεν είναι. 15 τελώς. Ιουλίου υπάρχει πιθανότητα να μην έχουμε ακόμα κυβέρνηση. Δηλαδή θα πρέπει να συνελθεί βουλή, να γίνει κυβέρνηση, να συνελθεί βουλή, να πάμε. Εγώ δεν καταλαβαίνω. Ενώ έχει προχωρήσει και έχει φτάσει σε αυτό το επίπεδο η διαδικασία, και επειδή εγώ προτείνω και ένα ακόμα βήμα, μια συνενετική λύση αυτή τη στιγμή, εκδηλώνοντας ο καθένας για ποιο λόγο η Νέα Δημοκρατία το αφήνει στο γενικό και σου λέει να επιλέξω εγώ την ηγεσία της δικαιοσύνης. Πρώτον, όχι, τι δεν φοβάται. Δεν επιλέξω εγώ, λέει, δεν υπάρχει έχει κάτι να που το κάνετε εσείς. Υπάρχει κάτι που φοβάται. Έχουν ξαναγίνει πολλά πράγματα. Υπάρχει ζήτημα, ας πούμε, ξέρω εγώ. Ας πούμε, συγγνώμη, Υπουργέ, αυτό που λέει ο κύριος Βίτσας, κύριε Δένδια, είναι θέμα. Ότι αν δεν λέτε εσείς ότι εμείς θα κερδίσουμε τις εκλογές. Αν δεν τις κερδίσει αυτοδύναμα και κάνει 2 μήνες να σχηματιστεί η κυβέρνηση. Θα ασκούν τις αρμοδιότητες, όπως προβλέπετε, ο αντιπρόεδρος και ο αντισαγγελέας, ο αρχαιότερος. Δεν υπάρχει κενό εξουσίας, κανένα στη δικαιοσύνη. Όπως λέτε, όπως προβλέπετε. Γιατί δεν λειτουργούμε και τώρα όπως προβλέπετε και με τη δικιά μου πρόταση, αν θέλετε. Λύνει και ζητήματα. Μπορώ να σας το εξηγήσω αμέσως. Καταρχήν, αυτό που λέτε εσείς δεν έχει καμία σχέση με αυτό που λέει η κυβέρνηση. Και δεν θέλω να σας φέρω σε δύσκολη θέση. Όχι, δεν το λέτε. Καμία δύσκολη θέση. Εσείς προτείνετε μια εξονομική, αλλά κατανοητή στο μέσο άνθρωπο και συνενετική προσέγγιση. Λέτε δηλαδή. Γιατί νομικά δεν έχω κανένα πρόβλημα. Έτσι, αυτό λέτε. Αυτό εγώ δεν συζητώ επ' αυτού, δεν σας απαντώ σε αυτό. Αυτό είναι ουσιαστικό πολιτικό θέμα, το οποίο πιθανόν μπορεί να συζητηθεί. Πάσχει σε ένα σημείο ότι η απόφαση της διάσκεψης των Προέδρων ελήφθη επί απόφασης, επί πρότασης Υπουργού Δικαιοσύνης, ο οποίος πλέον στερείται της δημοκρατικής νομιμοποίησης όταν θα ληφθεί η απόφαση. Ο Υπουργός Δικαιοσύνης. Γιατί έχει πάψει αυτή τη στιγμή που συζητάμε. Τυπικά παραμένει. Αυτή τη στιγμή. Τυπικά ουσιαστικά παραμένει. Όχι, όχι. 30, αυτή η απόφαση πρέπει να ληφθεί 30 Ιουνίου με 7 Ιουλίου. Τότε δεν θα είναι Υπουργός. Σας θυμίζω γιατί τα ξέρετε. Ως 30 Ιουνίου. Όχι, όχι. Όχι. Ως 30. Το προεδρικό διάταγμα πρέπει. Το προεδρικό διάταγμα πρέπει. 30 Ιουνίου. Ναι. Σας λέει όμως ο κ. Βίτσας πολιτικά, έλα να τα βρούμε τώρα και να συμφωνήσουμε με τα πρόσωπα. Η κυβέρνηση. Σας λέω που θα μπορούσε κανείς να πει ότι πάσχει αυτό. Ότι η επιλογή έγινε επί προσώπων μόνον
που πρότεινε ο νυν υπουργός δικαιοσύνης. Όχι επί προσώπων φυσικά. Κύριε Δένδια, τώρα, στο ζήτημα του εισαγγελέα επιμένω, τα 4/5, δηλαδή είναι δυνατόν, ο υπουργός υποχρεώνεται. Επί αυτόν τον πρωτάθλημα. Κύριε Δένδια, λίγο. Σε αυτά τα πρόσωπα που είναι στο τραπέζι τώρα, εσείς διαφωνείτε επί των προσώπων ή λέτε έτσι κι αλλιώς εμείς δεν θέλουμε τίποτα από το ΣΥΡΙΖΑ? Εξηγώ πώς είναι το νόμιμο και συνταγματικό της διαδικασίας. Δεν αναφέρομαι σε πρόσωπα. Οφείλω, αυτό που λέει ο κύριος Βίτσας έχει καμιά τύχη να συμφωνήσετε. Δεν είναι, εφόσον αυτό έχει τα 4-5 επειδή είναι κάτι τελείως διαφορετικό, ξεπερνά κατά πολύ αυτά τα οποία ο ΣΥΡΙΖΑ έχει πει μέχρι τώρα. Τι έχει πει ο ΣΥΡΙΖΑ? Εμείς δικαιούμαστε να ορίσουμε. Τελεία, αυτό έχει πει. Ο κύριος Βίτσας λέει κάτι άλλο. Σωστό. Λέει, παιδιά, με συγχωρείτε, υπάρχει διάσκεψη των προέδρων. Αυτό πρέπει να μιλήσει και ο Μητσοτάκης. Ή αντιπροσωπείες, ή η διάσκεψη των προέδρων. Αυτό είναι κάτι διαφορετικό. Και να είναι και δημόσιο. Να ξέρει ο κόσμος. Αυτό το ακούω. Είναι κάτι καινούργιο αυτό που λέει ο κ. Μητσοτάκης. Βεβαίως, γι' αυτό λέω, αυτό το ακούω. Έτσι, είναι κάτι τελείως διαφορετικό από ό,τι έχει λεχθεί μέχρι τώρα. Κάτι το τελείως διαφορετικό. Αλλά πρέπει να ξεκαθαρίσουμε. Θα γεφυρώσει. Είναι εξαιρετικά χρήσιμο. Εξαιρετικά χρήσιμο. Έτσι, αυτό που λέει είναι εξαιρετικά, εξαιρετικά χρήσιμο το να μετακινηθεί ο ΣΥΡΙΖΑ από την λάθος συνταγματική αντίληψη ότι εγώ μπορεί να ορίσω. Όχι. Είναι, το λέει ο Βίτσας ο μετριοπαθής. Συγγνώμη, γιατί πρέπει να κλείσουμε. Το λέει ο Βίτσας ο μετριοπαθής σε ο Δένδια που είναι μετριοπαθής και καλοπροαίρετος. Θέλω να συμφωνήσω, κύριε Δένδιας, στο εξής θέμα. Και νομίζω ότι συμφωνούμε. Η συνένεση πρέπει να είναι το κυρίαρχο στοιχείο, ιδιαίτερα ώστε να βοηθάει την ανεξαρτησία της δικαιοσύνης. Μέσα στα πλαίσια του συντάγματος των νόμων, βέβαια. Εννοείται. Συνταγματικό πρόβλημα δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή και εγώ κάνω μια πρόταση. Προς πάντες. Και έτσι όπως πρέπει να. Προς πάντες. Και έτσι όπως το λέτε. Λοιπόν, αν έρθουν εδώ. Γιατί αν δεν είχε ξεκινήσει, κύριε Δένδια, η διαδικασία της Βουλής. Θα σας έλεγα, κοιτάξτε, να δείτε τώρα, παιδιά, έχετε κάτι παραπάνω. Όμως έχει διαδικασία και στην ουσία έχει περαιωθεί. Η πρότασή ποια είναι, η πρότασή μου λοιπόν είναι, υπάρχει η απόφαση και υπάρχει η συνεννόηση μεταξύ των κομμάτων. Εγώ δεν βγάζω ούτε το κοινάλα απ' έξω, γιατί κατάλαβα. Όχι, δεν αν θέλετε, ας πούμε, το μοναδικό που βγάζω είναι η Χρυσή Αυγή. Να συνεννοηθούμε και εσείς στο κομμάτι. Αυτό να συμφωνήσουμε, δεν θα ρωτήσουμε. Και να πούνε ότι αυτά είναι τα ονόματα, εκεί έχει φτάσει η Βουλή. Το κάνω πολύ συγκεκριμένα. Έχει η Νέα Δημοκρατία να προτείνει κάτι άλλο. Να γίνει γνωστό στον δικαστικό κόσμο. Και από εκεί και πέρα, αν συμφωνούμε, προχωράμε. Είναι πάντως μια μετακίνηση η οποία πρόβλημα... έχει. Να το δούμε. Να ξαναλέω, πάσχει στο ζήτημα τη τελευταία εβδομάδα. Μεταξύ σας, γιατί εσείς είστε δύο μετριοπαθείς απόψεις, δύο μετριοπαθείς πολιτικοί στα δύο μεγάλα κόμματα. Το πρόβλημα είναι με τους ακραίους σας. Ξέρετε το και θέμα. Και από μια πλευρά και από την άλλη. Αυτή δεν συμφωνούν. Κύριε Χασαπόπουλε, υπάρχει το θέμα τη συνταγματική νομιμότητα, στην οποία πρέπει και οι δύο πλευρές να το προσέξουμε. Μήπως δεν πρέπει να δημιουργήσουμε αντισυνταγματικό προϊόν. Άκουσα τον κύριο Μανιτάκη. Άκουσα τον κύριο Σταθόπουλο. Εξαιρετική νομική. Και οι τρεις δεν βάζουν ζήτημα συνταγματική νομιμότητας. Βάζουν ζήτημα πολιτικό και ηθικό. Χρησιμοποίησε την έκφραση του κ. Μανιτάκη καταδολίευση του συντάγματος. Βαρύτερο πράγμα. Τι να πει. Καταδολίευση του συντάγματος δεν είναι αστικό δίκαιο. Το συντάγμα. Ο πρόεδρος Δημοκρατίας. Φαντάζομαι ότι θα παρέμβει εφόσον χρειαστεί. Μα γι' αυτό και εγώ, όταν διατύπωσα μια νομική άποψη, ξαναλέω, δεν προλέγω, δεν συνεργούμαι με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, δεν ξέρω τι νομίζει, είναι θέμα δικό του. Αλλά όταν διατύπωσα μια άποψη ότι δεν είναι δυνατόν να υπογραφεί προεδρικό διάταγμα εκείνη τη βδομάδα, ακριβώς έχω στο μυαλό μου τον ρόλο του ρυθμιστή του πολιτεύματος, του εκάστοτε ρυθμιστή. Καλά, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, εκτός από πρόεδρος Δημοκρατίας, είναι και εξαίρετος νομικός. Το είπαμε και όλοι. Και καλό πολιτικό μυαλό. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Βίτσα. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Δένδια. Καλή συνέχεια. Καλή επιτυχία. Ο κύριος Βίτσας πού θα είναι υποψήφιος? Δυτική Αθήνα. Κοιτάξτε, τώρα εμείς θα καθορίσουμε τις υποψηφιότητες κατά κύριο λόγο της Αττικής. Ναι, αλλά ναι. Η θέλησή μου είναι ο δυτικός τομέας της Αττικής. Δυτικός. Ναι. Α, δεν θα είστε απέναντι. Ο κύριος Δένδιας είναι. Θα είμαστε δίπλα. Δίπλα. Ναι. Απέναντι είμαστε πολιτικά. Απέναντι είμαστε πολιτικά. Κύριε Βίτσα, επειδή δεν είμαστε εχθροί, είμαστε απέναντι πολιτικά. Μας ρωτάνε πολλοί υποψήφοι βουλευτές αυτό και εσείς έχετε περάσει από το κόμμα. Πότε θα ανακοινώσετε τα ψηφοδελτία, γιατί υπάρχουν κάποιοι που αγωνιούν. Κοιτάξτε, υπάρχει κάποια διαδικασία. Καταρχήν. Ημερομηνία πείτε μας. Εγώ αγωνιώ και αγχώνομαι σε σχέση με το αποτέλεσμα των εκλογών. Εντάξει, υπάρχουν κάποιοι που αγωνιούν. Λέω λοιπόν ότι υπάρχει, επιλέχθηκε μια επιτροπή εχθές από την πολιτική γραμματεία, η οποία θα συγκεντρώσει όλες τις προτάσεις. Και φαντάζομαι ότι μέχρι το τέλος της επόμενης εβδομάδας θα έχουμε κλείσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι δεδομένο ότι έχουμε 145 βουλευτές. Αυτοί καλά. Θα τοποθετηθούν. Είναι εύκολη διαδικασία. Έχω περάσει, με συγχωρείτε τώρα. Σαν γραμματέας, έχω περάσει τη διαδικασία του 2009, που ήταν δύσκολη διαδικασία.
και του 2015, που πάλι ήταν δύσκολη εκ του αντιθέτου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και τον κύριο Δένδια. Εμείς, κυρίες και κύριοι, θα πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Πριν από αυτό, να πούμε μια καλημέρα στον κύριο Γιάννη Μόραλη, τον οποίο θα έχουμε. Γεια σας, κύριε Μόραλη, καλημέρα σας. Από την.